Ναι, καλησπέρα σας. Μια ερώτηση θα ήθελα να κάνω. Θα ήθελα 1 κιλό τροφή Hills, μήπως μπορείτε να με εξυπηρετήσετε? Χρήστο! Χρήστο, τι έκανε το σκυλί, δεν το είδα. Αυτό τρέχει και θα πάει στο... Δεν τον ενδιαφέρει καθόλου, Χρήστο. Αλήθεια λες? Όχι ρε. Διά! Δεν έχει ξαναδεί ρε. Γεια σου. Πάρ' το αγόρι μου. Κοίτα τι κάνει. Θα το δαγκώσει. Μπράβο. Έλα εδώ, έλα. Πιάστα το. Πιάστα το. Έλα εδώ, φέρ' το εδώ. Έλα εδώ, Δίας. Ρε Μίτσο, χαλάσαμε ένα ορτίκι τώρα για το σκηνή. Μπράβο. Κάτω. Θα τα αφήσεις, θα τα αφήσεις. Μπράβο. Χρήστο, για τα πόδια. Διά. Διά. Τάκου κατσίκι που είσαι. Διά. Μια χαρά, δεν το ενδιαφέρει καθόλου το ορτίκι, Χρήστο. Μα δεν εκπαιδεύεις ο Χρήστο κανένα σκύλο. Είχε σέντερ, είχε χούτσκα, είχε πόιντερ, Σταύρος. Ο Χρήστος. Γιατί τα πόδια του το άκου πώς είναι. Και εκπαιδεύεται και σε έλεφαντα. Κάτω. Έλα. Έκλειψε την κάμερα. Έλα ρε. Είδες. Γιατί θα αλλάξουμε το χρόνο θα είναι αυτά. Αν παρουσιάζει πρόβλημα, φαντάσουμε να πάμε στο κοινό. Δεν θα το να παραδείγουμε, θα ακολουθήσει το παλιό, 16 χρονών, με το αυτό με ένα 6 ποτέ δεν είναι δουλειά. Γιατί τον γέρονται, δεν προσφέρει τίποτα εδώ. Όχι, άμα δεν έχει χρόνο να το ζω, όχι. Δεν δώστε σημείο. Λίγο παραπάνω, 4 εδώ. Δημήτριος Πίπας επί το έργο. Ναι. Στο YouTube. Ναι, βάλουμε στο YouTube. Λίγο παραπάνω 4 ευρώ την έχω κλέψει. Έτσι είναι οι κλέφτες, και εσάς ακριβώς. Κοίτα. Περίμενε, να δω. Αυτό είναι ψενάκι. Τι είναι Το αυτό? φάω εγώ ή το ψενάκι. Ψενάκι. Ψενάκι λέγεται. Καρδινά, όχι, τι είναι αυτό? Τέτρα είναι. Big win. Ναι, τέτρα κατηγορία, αλλά big win. Περίμενε να το έχω, περίμενε. Έχετε. Πάμε. Συγγνώμη. Θα παίξει το ψάρι. Λάιον από εδώ είναι. Δεν πεινάει. Δεν σε έχει το Θα το φάει, δεν είναι, απλά τρόμαξε. Έτσι θα το πει. Δεν έχει καταλάβει τι του γίνεται. Θα το πέσει το ψάρι μες στο θαλασσινό. Ένα ψάρι που δεν πεινάει. Ναι. Πού πήγε? Κάναμε ένα μαγικό, εξαφανίσαμε ένα ψάρι. Είναι το ψάρι μάγος, έτσι λέγεται. Και αυτά τα ξύλα είναι τα μαγιόξυλα. Ωραίο, πανέμορφο όμως, Είναι το γάταμα. Ό,τι χωράει το σώμα. Και τα δισκάκια μας εδώ με τους καρδινάλιους. Έχουμε βάλει, βλέπεις τα κέρατα τα πάνω, σε στηριτήριο έχουνε. Φουλ. Έχουμε βάλει το στηριτήριο. Πού είσαι αγόρι? Κάτω. Μπράβο. Έλα. Δίας. Κάτω.
Γεια σας. Κάτω. Δίας. Το μαχαίρι. Τραβάω. Πού είναι ο σκύλ, περίμενε. Νάτος. Τον έχασα, περίμενε. Μην κουνιέσαι. Να προχωρώ μια ευθεία. Όχι. Τον έχω, περίμενε, τον έχω. Είμαι κι εγώ εδώ, είμαι κι εγώ. Μακάρι να τραβήξει κάτω πέρα. Το γεράκι, και το γεράκι. Πολύ γουστάρω. Κοίτα στο σκύλο. Πάμε, Μίτσο. Απίστευτος είναι. Το θέμα έχει φύγει, δεν ξέρω που είναι. Δεν είναι εκεί, είναι κάποιο πίσω. Έχω τον ήλιο απέναντι, ρε γάμο του. Μίτσο, περίμενε. Περίμενε. Τον έχω. Περίμενε, περίμενε. Τον έχεις? Ναι. Και πάλι έχω κομμένο πόδι. Αυτό δεν το έχω. Όλο πιο αριστερά. Θα τη σπάσει. Πάει. Εδώ μέσα είναι. Τι άλλο στα πόδια μας είναι. Είναι μέσα από τζόγο, μέσα στα πόδια.
Σταύρο, κοίτα. Σταύρο, ρε μαλάκα, τι του κάνει, πέρδικα. Τόδα. Το δες. Κοίτα, ταχύτητα όμως, μαλάκα, κοίτα. Μαλάκα, από πού είχε πέρδικα. Όχι, στα σπίτια πήγε. Πω, τι κάτσαμε. Ποιος. Πού είχε κάνει πέρδικα. Τι θες, γούσταρα. Το έχω. Ναι. Όχι. Η πέρδικα πέρασε από το πάνω. Ναι, την είδα. Για πάμε λίγο. Θα το μαζέψουμε γιατί έχει κοπρόσκυλο εδώ. Μπροστά σου. Χάσαμε γούγκλα μου. Να φέρω το σκύλο όπως είναι εδώ. Αυτές οι πέρδικες είναι για μέρη... Ναι, αυτές οι πέρδικες Ξανασύκωμα και τέτοια. και για φάλκον είναι... Μίτσο, από ό,τι είδα στο βίντεο όταν τράβαγα, ναι, Μίτσο, από πίσω να πάμε από κάτω. Μίτσο, εδώ, Μίτσο. Να βρω μη πάει βέι, περπατάει πέρδικα. Ό,τι νομίζεις εσύ. Τώρα περπατάω και εγώ εδώ και του μπερδεύω. Πέντε λεπτά εγγραφής ακόμα. Πρωταγωνιστής νούμερο 1 και πρωταγωνιστής νούμερο 2 και η κομπάρση. Έλα, βοηθήσουμε. Μπράβο, αγόρι μου, μπράβο.